ένα δευτερόλεπτο βλέπουμε μια εικόνα. Βασικά, ενσυναίσθηση σημαίνει ότι με νοιάζει για το πώς νιώθει ο άλλος. Αν μετατρέψουμε αυτούς τους αριθμούς ξαφνικά σε πρόσωπα, Το πώς μπορούμε να την αξιοποιήσουμε πιο συνειδητά. Οι περισσότεροι προβάλλουν τα highlight της ζωής τους. καλησπέρα ή καλημέρα, εξαρτάται τι ώρα μας βλέπετε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Future Generation, The Future Talks. Σήμερα μαζί μας, με ένα υπέροχο θέμα στα σκαριά, έχουμε τον Μπάμπη, ο οποίος είναι στην ομάδα του Future Generation και ανήκει στην ομάδα του Marketing. Καλησπέρα. Την Ειρήνη, που εξίσου ανήκει στο κομμάτι του Marketing. Καλησπέρα. Και την Άρτεμις, που επίσης ανήκει στην ομάδα του Marketing. Δεν το περιμένατε. Γεια σας, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα. Θα μιλήσουμε για την τεχνολογία και πώς αυτή επηρεάζει στην καθημερινότητά μας, που είναι κάτι νομίζω που το βιώνουμε όλοι, ή αλλιώς την digital ψυχολογία, όπως έχουμε ονομάσει το επεισόδιο. Θα ήθελες, Άρτεμις, να μας εξηγήσεις τι εννοούμε με τον όρο digital ψυχολογία. Και όταν εννοώ digital ψυχολογία, εννοώ πόσο συνειδητά αντιλαμβανόμαστε τις οθόνες στην καθημερινότητά μας. Είναι ένα δύσκολο, πολύπλευρο και πολύ μεγάλο θέμα. Θα πω πολύ σύντομα, όχι σαν ορισμό, αλλά ότι ουσιαστικά στις μέρες μας που η τεχνολογία έχει δει τόσο μεγάλη εξέλιξη, είναι το πώς οι οθόνες επηρεάζουν τον τρόπο που σκεφτόμαστε, αισθανόμαστε και συμπεριφερόμαστε. Στη δουλειά μας, στη σχέση μας, στις φιλίες μας, στην επικοινωνία μας με τους ανθρώπους, είτε σε μια καθημερινή εργασία να πας στο σούπερ μάρκετ, στο περίπτερο και να επικοινωνήσεις με κάποιον. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι περνάμε καθημερινά τόσες πολλές ώρες μπροστά σε μια οθόνη, χωρίς να συνειδητοποιούμε το πώς αυτή μας επηρεάζει. Δηλαδή, απλά πιάνουμε το κινητό, το ανοίγουμε ή ανοίγουμε τον υπολογιστή ή ακόμα και την τηλεόραση και σκρολάρουμε, βλέπουμε ασυνείδητα πολλές ώρες χωρίς να καταλαβαίνουμε πώς περνάει η ώρα και τι είναι αυτό που βλέπουμε και πώς μας επηρεάζει στο βάθος του. Οπότε είναι αυτό ότι λειτουργούμε αυτόματα, ασυνείδητα. Και αυτό που θέλουμε σήμερα να συζητήσουμε είναι όχι τόσο να απορρίψουμε τη τεχνολογία και την εξέλιξη που έχει και τη βοήθεια που μας δίνει σε πολλές πτυχές της καθημερινότητάς μας, αλλά το πώς μπορούμε να την αξιοποιήσουμε πιο συνειδητά προς όφελός μας και να μην μας επηρεάζει τόσο πολύ στην επικοινωνία μας. Πιστεύεις ότι μας κάνει πιο αποδοτικούς ή πιο αγχωμένους η όλη η κατάσταση αυτή με το ξαφνικά ξυπνάω μια μέρα, έχω ένα κινητό, μπαίνω μέσα, χαζεύω τα πάντα όλα, συνεχίζω τη ζωή μου, πηγαίνω στη δουλειά μου, είμαι στο κινητό ή η δουλειά μου μπορεί να έχει σχέση με την τεχνολογία που οι περισσότερες δουλειές έχουν, είμαι σε έναν υπολογιστή. Πιστεύεις ότι όλο αυτό βοηθάει την καθημερινότητά μας? Είναι ένα δίπολο, όπως είναι όλα. Όλα έχουν δύο όψεις, τη θετική και την αρνητική. Σίγουρα η μία όψη είναι ότι μας κάνει πιο αποδοτικούς. Δηλαδή, πλέον κάνουμε πολλά πράγματα πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο αυτοματοποιημένα, που ναι, μεν είναι καλό, είναι και κακό. Το καλό είναι ότι επειδή η αγορά και η καθημερινότητα και όλα τρέχουν με πάρα πολύ γρήγορο ρυθμό, σε αναγκάζει και εσένα να προσαρμοστείς και να τρέξεις και εσύ σε αυτό το ρυθμό. Οπότε, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα το κάνεις. Προσπαθείς να βρεις τρόπους να τα κάνεις όλα γρήγορα. Από την άλλη όμως, αυτό είναι το αρνητικό, ότι χάνεσαι μέσα σε αυτό το γρήγορο ρυθμό, ότι μερικές φορές το κάνεις τελείως μηχανικά, χωρίς να καταλαβαίνεις την ουσία του. Και ουσιαστικά αυτή η όλη εγρήγορση μετατρέπεται στο τέλος της ημέρας σε άγχος. Δηλαδή, εκεί που πας να ηρεμήσεις, έχεις αυτό το πράγμα ακόμα μέσα σου να σε γοράζει. Να σου λέει ότι κάνει και αυτό, κάνει και το άλλο, μάθε και εκείνο, τρέξε. Πρέπει να γίνεις καλύτερη, πρέπει να γίνεις πιο αποδοτική, πρέπει να μάθεις πράγματα. Οπότε στο τέλος της ημέρας αυτό μετατρέπεται σε άγχος. Ουσιαστικά η συγκέντρωση μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο είναι όχι απλώς να μην σε αποσπούν οι ειδοποιήσεις στο κινητό, οι οθόνες, οι πληροφορίες, οι ειδήσεις. Είναι να μπορείς να επιλέγεις συνειδητά το πού θα δίνεις την προσοχή σου και να δημιουργήσεις ένα χώρο που σκέφτεσαι και εξελίσσεσαι
χωρίς γύρω-γύρω να υπάρχουν περιττοί θόρυβοι. Οπότε να προστατεύεις τη σκέψη σου μέσα σε αυτόν τον κόσμο που τρέχει τόσο γρήγορα και με όλη αυτή την πληροφορία. Ναι, γενικά νομίζω το να υπάρχει μια ισορροπία στην όλη κατάσταση, το πότε θα πιάσω το κινητό, πότε θα κάνω τη δουλειά μου, πότε θα κάνω πράγματα για μένα. Μπάμπη, εσύ, πες μας την άποψή σου για το σκρολάρισμα το πρωί. Αυτό το σκρολάρασμα το πρωί, το infinity scroll, είναι η κατάσταση που είμαστε όλη την ώρα με το κινητό, κάνουμε scrolling διαρκές και όλο αυτό το scrolling στην πραγματικότητα μας δίνει ντοπαμίνη. Ο αλγόριθμος των social media, του Instagram, του TikTok, ξέρει τι θα μας πετάξει. Μας πετάει σε μεγάλο ποσοστό πράγματα που έχουμε ενδιαφερθεί ήδη. Περιεχόμενο που έχουμε ενδιαφερθεί ήδη. Επομένως, όλο αυτό το διαρκές scroll μας δίνει μια μεγάλη ένεση ντοπαμίνης. Γιατί πολύ απλά είναι περιεχόμενο που βλέπουμε, που μας αρέσει, που το αγαπάμε. Πιστεύεις ότι το υπερβολικό scrolling είναι θυσμός πιο πολύ για τον άνθρωπο ή ότι το κάνουμε για να συνδεθούμε με κάποιον? Από τη μία είναι δυσμός, γιατί όπως είπα πριν λίγο, τα social media σου πετούν σε μεγάλο ποσοστό βιντεάκια τα οποία σου αρέσουν, τα οποία παρακολουθείς και στα πετούν με μεγάλη ακρίβεια, ώστε να είναι σίγουρα ότι θα καταναλώσεις περιεχόμενο. Από την άλλη όμως, αν είσαι ένα άτομο το οποίο νιώθει μοναχικό, έχεις ανάγκη από σύνδεση. Έχεις ανάγκη να ακούσεις μία ομιλία, μία κουβέντα, κάτι. Αλλά σίγουρα και σίγουρα μετράει και η φάση στην οποία βρίσκεσαι. Δηλαδή, πολλές φορές που δεν θες να δεις άνθρωπο έξω, δεν θες να επικοινωνήσεις, μπορεί να μην θέλω να μιλήσω ούτε τηλέφωνο να πάρω τίποτα και απλά μπορεί να κάθομαι και να βλέπω βιντεάκια ή να βλέπω ένα motivational quote, ξέρω εγώ, και ξαφνικά σιγά σιγά να μου δίνει τη δύναμη να προχωρήσω. Να πω, OK, έλα, σήκω, πάμε να κάνεις ένα μπάνιο. Πάμε να φτιάξεις κάτι καλό να φας. Οπότε, νομίζω όλο αυτό είναι κομμάτι της ζωής, δεν είναι κακό να το παθαίνεις. Είναι μέσα στην καθημερινότητά σου. Το θέμα είναι να μπορείς να βγεις από αυτό. Μπάμπη, πιστεύεις ότι είναι ρεαλιστική η εικόνα του εαυτού, των ατόμων που βλέπουμε στα social media? Κύριο λόγο, οι περισσότεροι προβάλλουν τα highlight της ζωής τους. Προβάλλουν τις εξόδους τους. Το γήπεδο που θα πάνε, το θέατρο που θα πάνε. Το θέμα ούτως ή άλλως των social media προφανώς δεν είναι το ούτε να παρουσιάσεις ότι έχεις μια τέλεια ζωή, ούτε ότι δεν έχει ελαττώματα. Το θέμα είναι να βρεθείς κάπου στη μέση. Είχα δει ένα γράφημα πρόσφατα που έδειχνε μία γραμμή και στην κορυφή της κάθε γραμμής είχε ένα αστεράκι. Και μετά ξανακατέβαινε η γραμμή και μετά πάλι το ίδιο πράγμα. Οπότε όντως είναι τα highlights της ζωής μας, αυτά που βγάζουμε έξω, γιατί στη τελική ποιος θέλει να δείξει μια άσχημη εικόνα. Βέβαια υπάρχουν και λογαριασμοί που δείχνουν και αυτό το κομμάτι. Και για μένα αυτό είναι πιο αληθινό. Όχι γιατί υπάρχει μόνο το άσχημο ή υπάρχει μόνο το όμορφο, αλλά γιατί υπάρχουν όλα. Αυτή η εικόνα που ανεβάζει κάποιος άνθρωπος στο Instagram, ας πούμε, αν το σκεφτείτε είναι ένα δευτερόλεπτο. Και σε αυτό το ένα δευτερόλεπτο εμείς το θεωρούμε ότι αυτό είναι όλη η μέρα του ανθρώπου ή όλη η εβδομάδα του ανθρώπου, ενώ πραγματικά είναι ένα δευτερόλεπτο και δεν ξέρουμε καν τι μπορεί να νιώθει ο άνθρωπος αυτός εκείνη την ώρα που τραβάει τη φωτογραφία ή πριν ή μετά. Εντάξει, οκ. Αν το σκεφτείτε, είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε βασικά, αν πούμε ότι το 1995 περίπου ξεκίνησε λίγο το θέμα με το ίντερνετ και όλο αυτό και τα social media ξεκίνησαν κάπου το 2010. 2010 με 2025 είναι 15 χρόνια. Είμαστε στην αρχή, στην πολύ αρχή. Οπότε για μένα χρονικά και χρονολογικά βασικά είναι πολύ λογικό οι άνθρωποι να έχουν πάθει τόσο τρέλα με τα social media. Γιατί είναι κάτι καινούριο. Αυτό. Και έδωσες πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα με το ένα λεπτό, ότι κυριολεκτικά ένα δευτερόλεπτο βλέπουμε μια εικόνα και το πόσες σκέψεις και συναισθήματα βγαίνουν σε εμάς. Και ο άλλος τα έχει τραβήξει, αλλά προφανώς δεν τα ξέρουμε, αλλά εμείς ταυτιζόμαστε με κάποιον. Ο κάθε άνθρωπος έχει περάσει πολλά διαφορετικά πράγματα στη ζωή του για να φτάσει σε ένα επίπεδο. Δεν χρειάζεται να συγκρίνεσαι με κανέναν. Είμαστε μοναδικοί, ξεκάθαρα είμαστε μοναδικοί όλοι, και αυτό είναι το πιο ωραίο κομμάτι με τους ανθρώπους.
Ότι ο ένας είναι βόρειο, ο άλλος είναι νότια, ο άλλος του αρέσει το μπλε, ο άλλος το κόκκινο. Δεν χρειάζεται να τσακωθούμε που μας αρέσουν διαφορετικά χρώματα. Αυτά έτσι ίσα που μας ενώνουν, γιατί έχεις να συζητήσεις διαφορετικά πράγματα. Εγώ θα ήθελα να προσθέσω εδώ, σε αυτό που είπε η Ειρήνη, αλλά κάπως μία άλλη οπτική που νιώθω το τελευταίο καιρό. Και ίσως να το αφήσω σαν food for thought και να μην το αναλύσουμε, να μας πούν απόψεις και οι ακροατές, ας πούμε. Αν γίνεται εμπορευματοποίηση της θλίψης και του πόνου. Γιατί έχουν καταλάβει ότι αυτό είναι που σπρώχνει ο αλγόριθμος, αυτό το συναίσθημα είναι που κατά έναν τρόπο πουλάει και νιώθω ότι υπάρχουν λογαριασμοί που το κάνουν αυτό. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τώρα, να καλωσορίσουμε και τη Μυρτώ που ήρθε στην παρέα μας. Γεια σας, παιδιά. Καλώς ήρθες. Λοιπόν, θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να αναπτύξουμε λίγο την έννοια της ψηφιακής ενσυναίσθησης. Δηλαδή, τι σημαίνει για σένα, Ειρήνη, το να επικοινωνείς με κάποιον online με σεβασμό. Βασικά, ενσυναίσθηση σημαίνει ότι με νοιάζει για το πώς νιώθει ο άλλος. Ωραία. Απλά επειδή online είναι πολύ εύκολο να κρυφτείς, γιατί μπορεί να βάλεις ένα ψευδόνυμο ή μπορεί να βάλεις μια εικόνα ή να βάλεις βασικά το πρόσωπό σου. Αυτή η ανωνυμία σου δίνει την δυνατότητα να εκφράζεσαι όπως θέλεις. Και τώρα που το σκέφτομαι θα μπορούσε να είναι και ας πούμε σαν μια διαφυγή για έναν άνθρωπο που μπορεί να νιώθει ότι στην καθημερινότητά του πρέπει να είναι ευγενικός ή να έχει κάποιους κανόνες. Να δρά με αυτόν τον τρόπο online για να βγάζει εκεί αν έχει νεύρα ή αν είναι πιεσμένος στη δουλειά και να ποστάρει, να ανεβάζει σχόλια κάτω από βίντεο και να μιλάει άσχημα για άλλους ανθρώπους σαν ένα είδος εκτόνωσης. Οπότε θεωρώ ότι το να επικοινωνείς βασικά με σεβασμό σημαίνει να εκφράσεις την άποψή σου για κάτι ευγενικά. Δηλαδή δεν χρειάζεται επειδή μπορούμε όλοι στο ίντερνετ να είμαστε ανώνυμοι ή επειδή δεν είμαστε face to face με τον άλλον να μιλάμε με έναν τρόπο που ουσιαστικά είναι μειωτικός, με έναν τρόπο που ε, μειώνει αυτό που δεν μας αρέσει. Και νομίζω ότι και εκεί με έναν τρόπο φαίνεται πραγματικά αν ο άνθρωπος ως άνθρωπος είναι ευγενικός και αν πραγματικά σέβεται τον διπλανό του. Όταν δεν έχει κάτι να χάσει, γιατί δεν έχει τον άλλον άνθρωπο μπροστά του ή μπορεί να κρυφτεί, όπως είπα πριν, πίσω από κάποιο ψευδόνυμο. Μυρτώ, εσύ θα ήθελες να μας δώσεις μερικές ιδέες πώς θα ενθάρρυνες κάποιον να καλλιεργήσει τη συνείδηση πριν απαντήσει σε κάτι μέσω μιας οθόνης. Ναι, έχει ενδιαφέρον. Μια φορά είχα δει και μια συνέντευξη που είχαν ερωτήσει κάποιον που του έλεγαν «Μα καλά, δεν αισθάνεσαι περίεργα που έχεις μόνο 100 προβολές σε ένα σου βίντεο, σε έναν YouTuber?» Και είχε πει κατευθείαν ότι «Ξέρεις κάτι, στην αρχή το σκεφτόμουν, αλλά μετά σκέφτηκα ένα αμφιθέατρο γεμάτο με 150 άτομα και μου φάνηκε τελικά γεμάτο». Δηλαδή, αρκεί μόνο, γιατί βλέπουμε αριθμούς μόνο. Αν μετατρέψουμε αυτούς τους αριθμούς ξαφνικά σε πρόσωπα και σε άτομα, σε ένα αμφιθέατρο που κάθονται και σε κοιτάνε, πόσα ζευγάρια μάτια, τελικά παίρνεις αξία και παίρνει αξία και αυτό που φτιάχνεις. Γιατί έχουμε συνηθίσει πολύ αυτό το να σκεφτόμαστε σε αριθμούς. Οπότε ίσως το να σκεφτούμε λίγο το ότι αυτά τα 40 άτομα, τα 50, τα 60, τα 70, όσα είναι, ακόμα και ένας να ήταν. Και αν ξέρεις τι αντίκτυπο θα έχει σε αυτόν τον άνθρωπο, ότι ένας άνθρωπος μπορεί μετά να άκουσε κάτι που είπες και να του άλλαξε τη ζωή. Ή να του έφτιαξε την ημέρα. Ή σε 2 άτομα από αυτά να το πάνε σε άλλα 2 άτομα μετά. Οπότε, ίσως να αρχίσουμε να ξεχνάμε για αριθμούς και να κοιτάμε λίγο αυτούς τους αριθμούς ότι είναι άνθρωποι μπροστά μας που στέκονται και μας κοιτάνε. Να γίνει πιο προσωποποιημένο. Ίσως αυτό εμένα θα με βοηθούσε. Δηλαδή, όταν πάω να γράψω κάτι, να μην σκεφτώ ότι πάω να γράψω στον Χρήστη Παπάκι 13, δεν ξέρω κι εγώ, Μπούς Φουγγαράκης, να σκεφτώ ότι είναι ο Μάρκος και είναι τόσο χρονών και έχει και αυτός ψυχή. Να μάθουμε λίγο να σκεφτόμαστε ότι εκείνη τη στιγμή μιλάμε σε έναν άνθρωπο. Απλά να εξισχύει αυτό το ότι το έχουμε τόσο ανάγκη και αυτό είναι πολύ απελευθερωτικό.
Οπότε έχει μεγάλη ανάγκη και αυτός ο άνθρωπος να πάει να το κάνει σε κάποιον που δεν θα τον νιάξει αν θα τον βρήσει πάλι πίσω ο άλλος, γιατί δεν θα του σημαίνει κάτι. Και αυτό είναι πολύ safe να το κάνει κάποιος. Άρα το κάνουμε εκ του ασφαλούς. Θα πάμε να βρίσκουμε σε αυτόν τον άνθρωπο εκ του ασφαλούς. Δεν θα το κάνουμε στο φίλο μας, γιατί ξέρουμε ότι εκεί θα έχω κάποιο αντίκτυπο. Στον άγνωστο στο ίντερνετ όμως δεν θα έχω. Οπότε, περνώντας στην τελευταία ερώτηση για το σημερινό μας podcast, θα ήθελα να συζητήσουμε, Ειρήνη, ποιο πιστεύεις ότι είναι το επόμενο βήμα στη σχέση μας με την τεχνολογία? Πώς μπορεί δηλαδή η τεχνολογία να μας βοηθήσει να γίνουμε πιο άνθρωποι? Πιστεύω ότι αν οι νέοι άνθρωποι, όταν λέω νέοι άνθρωποι εννοώ από τα μικρά παιδιά μέχρι και τους εφήβους, όταν ήταν στο σπίτι τους, καθόντουσαν λίγο πιο πολύ με την οικογένειά τους, με τους γονείς τους, με τα αδέρφια τους, ε, και μιλάγανε. Απλά μιλάγανε, δηλαδή καθόντουσαν στον καναπέ και αντί να κοιτάνε όλοι μια τηλεόραση ή να είναι όλοι σε ένα λάπτοπ ή σε ένα τάμπλετ ή σε ένα κινητό, μιλάγανε μεταξύ τους. Αυτό μετά θα το κάνανε και με τους φίλους τους όταν βγαίνανε έξω. Οπότε θεωρώ ότι από εκεί πρέπει να ξεκινήσει. Και ειδικά για τους νέους ανθρώπους που ξεκινάνε τώρα και κοινωνικοποιούνται ε, και έχουν όλη τη ζωή μπροστά τους. Για μένα η επικοινωνία είναι κάτι λέω κάτι και εσύ μου λες κάτι πίσω πάνω σε αυτό που λέω. Κάτι ανταλλάσσουμε. Το να στέλνεις ένα βίντεο και να σχολιάζεις πάνω σε αυτό το βίντεο δεν ανταλλάζεις κάτι με τον άλλον. Είναι σαν να μιλάτε και οι δύο για κάτι τρίτο, το οποίο όμως δεν είναι στη διάδα, δεν είναι μεταξύ σας. Αφορά κάτι τρίτο, αφορά κάτι έξω από εσάς. Αλλά νιώθω ότι αυτό είναι το μοτίβο πια. Έτσι μιλάνε οι άνθρωποι, έτσι συνεννοούνται. Οπότε και το λέμε για τους μικρούς, αλλά και οι μεγάλοι δεν πάνε πίσω. Δηλαδή, με θυμάμαι πριν κάποια χρόνια, τέλος πάντων, για να μην προσδιορίσουμε ηλικίες, όπου πηγαίναμε για καφέ έξω και ήμουν με το κινητό, γιατί βαριόμουν. Και αντί να εκφράσω το συναίσθημά μου ότι ξέρεις τι, ρε παιδιά, βαριέμαι, πάμε να κάνουμε κάτι άλλο. Ήμουν απλά στο κινητό. Και προφανώς δεν παρακολουθούσα τι γινότανε. Γιατί δεν με ενδιέφερε. Αλλά αν το επικοινωνούσα, πόσο καλύτερα θα ήταν οι σχέσεις μου με τους ανθρώπους που έχω γύρω μου. Ναι, θα ήταν σχέση βασικά. Δεν θα ήταν ε, απλά συνύπαρξη. Ναι. Θα ήταν σχέση. Κάντε καλύτερα, παιδιά. Ο κόσμος είναι για μας. Πηγαίνετε έξω να Αν είναι ζήσετε. δυνατόν. Πηγαίνετε να ζήσετε, αυτό θα έλεγα. Είναι. Θέλει μήπως κάποιος να προσθέσει κάτι άλλο για το πώς να καλλιεργήσουν οι νέοι αυτή την ισορροπία στη ζωή τους? Θα ήθελα κι εγώ να προσθέσω πάνω σε αυτό ότι σίγουρα η βάση είναι να αφήσουμε λίγο τα κινητά και τις οθόνες για ένα μικρό χρονικό διάστημα μέσα στη μέρα, 5-10 λεπτά, και να έχουμε έναν διάλογο είτε με τους γονείς μας, είτε με τους φίλους μας, είτε με κάποιο οικείο μας πρόσωπο. Το άλλο κομμάτι όμως, γιατί υπάρχουν τα κινητά, υπάρχει τεχνολογία και έχει έρθει για να μείνει και να εξελιχθεί πάρα πολύ, είναι ότι να χρησιμοποιήσεις αυτό το κινητό, αυτή την οθόνη και αυτή την πληροφορία προς όφελό σου. Δηλαδή να κάνεις αυτό το κλικ και αυτό το πέρασμα και να καταφέρεις να χρησιμοποιήσεις όλη αυτή την πληροφορία για να βρεις είτε ένα πάθος για κάτι, γιατί δεν υπάρχει πάθος, ειδικά στη νέα γενιά. Είτε γιατί δεν προλαβαίνει, είτε γιατί όλη αυτή η κοινωνία και όλα αυτά που συμβαίνουν δεν τους αφήνει να καλλιεργήσουν πάθος για κάτι και να το εξελίξουν. Οπότε το ένα κομμάτι που βλέπω και εγώ στον εαυτό μου δηλαδή είναι ότι τα χρησιμοποιώ για να βρω κάτι πάνω στο οποίο θέλω να εξελιχθώ και θέλω να μάθω. Να το χρησιμοποιήσουν για να μάθουν πληροφορίες για κάτι που συμβαίνει στον κόσμο. Να το χρησιμοποιήσουν, μιας που είμαστε ένας εθελοντικός οργανισμός, για να κάνουν εθελοντισμό, για να βοηθήσουν συνανθρώπους. Και να αποκτήσουν ένα συναίσθημα ότι ξέρεις κάτι, ζούμε σε έναν κόσμο ο οποίος είναι πάρα πολύ δύσκολος, με πάρα πολλά προβλήματα. Εγώ, σαν άτομο, τι θα μπορούσα να κάνω? Ναι, θα μου πεις, εγώ είμαι ένα άτομο. Ναι, αλλά αν εσύ μπορείς να εμπνεύσεις άλλο ένα άτομο και αυτό το άλλο ένα άτομο, άλλο ένα άτομο,
τότε ουσιαστικά ίσως υπάρχει ελπίδα για μια κάποια αλλαγή, έστω σε μια πτυχή της κοινωνίας, αν όχι σε όλες. Να αφήσουμε κάτι στις επόμενες γενιές. Και οι επόμενες γενιές να αφήσουν κάτι στις επόμενες γενιές. Πολύ ωραίο αυτό. Και όταν τους πεις ότι έλα είμαι ένα άτομο, είναι αυτό που είπες. Όλοι εντάξει μωρέ, είμαι ένα άτομο, σιγά. Ναι, αλλά αν δεν το ξεκινήσεις εσύ και δεν το κάνει ο επόμενος, δεν θα μείνει η κοινωνία στο τέλος. Και καλώς ή κακώς, εμείς απαρτίζουμε την κοινωνία. Και ποτέ δεν Εγώ ξεκίνησε βλέπω. κάτι και ήταν όλοι υπέρμαχοί του. Ακόμα και το ίντερνετ, ακόμα και η τεχνολογία, ακόμα και το AI. Δηλαδή, πάντα όταν έρχεται κάτι καινούριο, υπάρχει μία αντίσταση και μία αμφιβολία. Πάντα θα γίνει αυτό. Όταν ξεκινήσεις κάτι, γίνεται αυτό. Το θέμα είναι να το ξεκινήσεις και να το υποστηρίξεις με επιχειρήματα και με μία βάση και με αυτόν τον τρόπο να εμπνεύσεις τον κόσμο. Ναι, και εγώ νομίζω θα συμφωνήσω και εγώ μαζί σου, Άρτεμις, που είπες για το ότι κινητό ότι είναι ένα εργαλείο βασικά, γιατί θα είναι εδώ, θα υπάρχει, οπότε είναι προτιμότερο απλά να μάθουμε πώς να το χρησιμοποιούμε και να ξέρουμε πώς να βάζουμε εμείς ένα όριο στο κινητό, σε εμάς δηλαδή. Ναι, θέλει προσοχή νομίζω όπως και κάθε άλλο πράγμα στη ζωή μας, όπως και το AI, όπως πολλά άλλα. Ωραία. Παιδιά, νομίζω ότι είχαμε μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση σήμερα, που σίγουρα δεν καλύψαμε όλες τις πτυχές. Έχει πάρα πολλά. Οπότε νομίζω θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να παροτρύνουμε τον κόσμο. Πάρτε ένα τηλέφωνο το φίλο σας, τη φίλη σας, τους γονείς σας, μαζευτείτε, καθίστε όλοι μαζί, φτιάξτε έναν καφέ, ένα τσάι, ένα χαμομήλι, ό,τι πίνετε, εν πάση περιπτώσει. Και πείτε τα, συζητήστε γι' αυτό. Πείτε πώς νιώθετε, παιδιά, επικοινωνία, νούμερο 1 στα πάντα. Δεν ξέρω, το έχω συναντήσει στη φάση τώρα της ηλικίας μου και νομίζω είναι το νούμερο 1 που θα έπρεπε να το έχουμε μάθει από μικρή και νομίζω θα είχαν λυθεί πάρα πολλά προβλήματα. Αλλά όλα λύνονται. Για όλα υπάρχει λύση. Αυτό να σκέφτεστε. Εγώ αυτό θα μεταφέρω στην νέα γενιά. Βρίσκεις ένα πρόβλημα, βρες και τη λύση. Δεν πάνε. Υπάρχει χάος και ηρεμία μαζί. Πάντα υπάρχουν τα αντίθετα. Υπάρχει μια λέξη για όλα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους σας που παρευρεθήκατε στο σημερινό μας podcast. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εσάς που μας ακούτε από όποια πλατφόρμα μας ακούτε και εννοείται περιμένουμε τα σχόλιά σας από κάτω. Αν σας άρεσε κάτι, αν δεν σας άρεσε, ένα θετικό ή αρνητικό feedback με ευγένεια και ευλάβεια, γιατί αυτό μάθαμε σήμερα, να είμαστε ευγενικοί μέσα από τα social media. Και εννοείται, την άλλη εβδομάδα θα είμαστε πάλι εδώ. Καλό υπόλοιπο σε όλους σας. Γεια σας! Ευχαριστούμε! Γεια σας. Γεια σας. Like. Ό,τι θες. Όπως νιώθεις, Άρτεμις, εσύ. Δεν έχεις πρόβλημα. Τώρα έχεις κλείσει μικρόφωνο, αλλά διαβάζουν τα χείλη σου. Μην αγχώνεσαι. Γεια σου, ρε Χριστίνα. Έχεις ακόμα κλειστό μικρόφωνο, το ξέρεις, έτσι. Πώς καλυτερεί για τη συνέντευξη πίσω από μια οθόνη. Αγχώθηκα τώρα. Όχι, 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 όχι. Μην αγχώνεσαι, είναι η αρχή. Εγώ το αγχώθηκα από αυτό. Αλλά μιλήστε τους. Πάτε και πες. Γεια σου, σε είδα από εκεί και ήσουν όμορφη. Θα ήθελες να γνωριστούμε. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα μπει αυτό, αλλά Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ.